Τώρα εδώ να συναντήσω και να καλημερίσω τους πολιτικούς. Να ξεκινήσω από τον κύριο Πουλάκη, τον κύριο Κώστα Πουλάκη, Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εσωτερικών. Καλημέρα σας. Καλώς μας ήρθατε. Καλή χρονιά. Από την άλλη πλευρά η κυρία της παρέας, η κυρία Νίκη Κεραμέως από τη Νέα Δημοκρατία. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα και καλή χρονιά. Και δίπλα ο καλός μας πρώην συνάδελφος εδώ και βέβαια πλέον με άλλα καθήκοντα, ο κύριος Γιάννης Καλιάνος. Καλημέρα. Εκπρόσωπος τύπου της Ένωσης Κεντρών. Λοιπόν, τώρα κύριε Πουλάκη, σήμερα συζητείτε και από χθες βέβαια όλη η ελληνική πρόταση για το ασφαλιστικό. Υπήρξαν αντιδράσεις από την αντιπολίτευση. Από την άλλη πλευρά, όπως συζητούσαμε και εμείς τώρα νωρίτερα εδώ με τους ειδικούς, φαίνεται ότι υπάρχει αυτή η δέσμευση, τηρείται αυτή η δέσμευση της κυβέρνησης ως προς τη μείωση των κύριων συντάξεων. Τώρα είναι το θέμα από εδώ και πέρα που παίζεται στα ποσοστά αναπλήρωσης, τι θα γίνει με τους νέους συνταξιούχους. Θεωρείτε ή είστε ικανοποιημένος με αυτή την πρόταση, κύριε Πουλάκη, που δώσαμε προς τους θεσμούς και θα δούμε βέβαια πώς θα διαμορφωθεί τελικά? Αν με επιτρέπετε να κάνω τρεις παρατηρήσεις στην αρχή, πριν συζητήσουμε τα οποιαδήποτε τεχνικά θέματα υπάρχουν στην πρόταση την ελληνική για το ασφαλιστικό. Η πρώτη παρατήρηση είναι ότι αυτό το ασφαλιστικό σύστημα το οποίο υπήρχε ήταν στρεβλό, ήταν άνισο, δεν είχε την κοινωνική δικαιοσύνη μέσα του και αν θέλετε ήταν με πελετειακές σχέσεις προσαρμοσμένο. Και ως εκ τούτου και με την κρίση την οποία περνάμε από το 2010, την οικονομική κρίση, ήταν ένα μη βιώσιμο ασφαλιστικό σύστημα. Έχω τη γνώμη ότι αυτό δεν το αρνείται κανένα κόμμα, κανένας πολιτικός σχηματισμός στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Το δεύτερο που θα ήθελα να πω ως γενική παρατήρηση είναι ότι αυτός ο διάλογος, ένα εθνικό θέμα που είναι το ασφαλιστικό, προσπάθησε η κυβέρνηση να το καταθέσει από το τραπέζι της σύναξης των πολιτικών αρχηγών υπό τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας για να είναι ένα εθνικό θέμα και να είναι, αν θέλετε, μια συζήτηση η οποία στη συζήτηση με τους θεσμούς να είναι όσο το δυνατόν πιο ευρύτερη η άποψη την οποία καταθέτουμε. Χάθηκε εκείνη η ευκαιρία, αλλά όμως νομίζω ότι σε αυτές τις δύο κρίσιμες εβδομάδες είναι ευκαιρία να μπορέσουμε να το αναπληρώσουμε. Και η τρίτη παρατήρηση είναι ότι αυτό που κατέθεσε η ελληνική πρόταση, αυτό που κατέθεσε η ελληνική κυβέρνηση εχθές στα κόμματα και στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και αυτό το οποίο έφυγε προς τους θεσμούς είναι ένα σύστημα το οποίο πρώτον προσπαθεί να αντιμετωπίσει την αρχιτεκτονική του ασφαλιστικού συστήματος, δηλαδή όποιες μειώσεις πρέπει να γίνουν στην συνταξιοδοτική, δηλαδή αυτό που κόπηκε από τον Αύγουστο, από το μνημόνιο, από τον προϋπολογισμό, να αναπληρωθεί και να αντιμετωπιστεί από τη νέα του αρχιτεκτονική, χωρίς να πειραχθούν οι κύριες καταβαλλόμενες συντάξεις οι οποίες δίνονται αυτή τη στιγμή. Και αυτό προσπαθεί να το πετύχει. Και υπάρχει βέβαια και το θέμα των επικουρικών συντάξεων που και εκεί πέρα με την πρόταση την οποία καταθέτει το 1% των εισφορών των εργοδοτικών και το 0,5% των εισφορών των εργαζομένων, θεωρούμε ότι και αυτό αντιμετωπίζει το να μην έχουμε τουλάχιστον στο μεγαλύτερο ποσοστό μειώσεις και σε επικουρικές συντάξεις. Είναι δύσκολη πρόταση. Να είμαστε ειλικρινείς. Μόνο που στις συνθήκες ενός ασφαλιστικού συστήματος το πώς το παραλάβαμε, αν θέλετε το πώς το διαμορφώσανε επί 30 χρόνια οι κυβερνήσεις Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας, με τις συνθήκες τις μνημονιακές, νομίζω ότι είναι μια πρόταση η οποία αν έχει, και νομίζω ότι θα έχει, την ευρύτερη κοινωνική συνένεση και αν και τα πολιτικά κόμματα... Πώς το λέτε αυτό, την ευρύτερη κοινωνική συνένεση? Δηλαδή υπάρχουν πολλές κατηγορίες οι οποίοι θα επιβαρυνθούν, κύριε Πουλάκη. Και εσείς που κάνατε προηγουμένως μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που την παρακολουθούσα έξω με ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν αρκετά το θέμα, αυτό το οποίο σας επισημάνανε και βγήκε από την κουβέντα είναι ότι οι κύριες συντάξεις, αυτές οι οποίες καταβάλλονται, προστατεύονται με αυτή την ελληνική πρόταση. Άρα λοιπόν το ουσιαστικό να μην κοπούν οι συντάξεις, που ήταν αν θέλετε και μία
σκληρή κόκκινη γραμμή από την πολιτική της κυβέρνησης. Νομίζω ότι με την ελληνική πρόταση κρατιέται. Κύριε Πουλάκη, άρα η αλήθεια κοινωνική... είναι ότι μπορεί εσείς τώρα να καταβάλλετε μία προσπάθεια για να γίνει το ασφαλιστικό βιώσιμο, και θα συζητήσουμε και εδώ και τις ευθύνες των προηγούμενων κυβερνήσεων και το τι έχει συμβεί. Θα τα συζητήσουμε εδώ με την αντιπολίτευση. Απ' την άλλη όμως δεν πάβει να είναι κάτι που έρχεται, αλλάζει κάποια δεδομένα σε μια πολύ δύσκολη στιγμή, τη στιγμή μάλιστα που και οι συντάξεις είναι ο βασικός πόρος για πάρα πολλές οικογένειες που έχουν ανέργους. Το αν θα χαθούν οι επικουρικές ή πόσο θα χαθούν, ή αν κόβεται το ΕΚΑΣ ή οτιδήποτε, αυτό δημιουργεί μειώσεις. Λιγότερα θα παίρνουν οι άνθρωποι. Δηλαδή, μπορεί να συζητάμε μόνο για τις κύριες, αλλά είναι ένα ολόκληρο πακέτο το οποίο επηρεάζεται, κύριε Πουλάκη. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι κανείς θα θεωρήσει ότι αυτή τη στιγμή είναι ευχαριστημένος. Πρώτον, θα συμφωνήσω μαζί σας στο ότι παραδείγματος χάρη ήταν ένα μη, όπως το είπατε κι εσείς, μια πρόταση η οποία προσπαθεί να αλλάξει την αρχιτεκτονική όλου του ασφαλιστικού συστήματος, και νομίζω ότι και στο τραπέζι, συζητώντας εδώ πέρα και ακούγοντας και τους συνομιλητές, θα υπάρχει άποψη ότι αυτό το ασφαλιστικό σύστημα που υπήρχε δεν είχε χρόνο μπροστά του για να μπορέσει να λειτουργήσει. Στον ένα χρόνο, στα 2 χρόνια, ανάλογα το πώς μετράει ο καθένας τα δεδομένα, αυτό το σύστημα θα κατέρεε. Άρα λοιπόν πρέπει να το προστατεύσουμε, διότι αυτή είναι η κοινωνική, αν θέλετε, δικαιοσύνη. Το δεύτερο, οι κύριες συντάξεις λοιπόν κατοχυρώνονται. Και πάμε στις επικουρικές που σας είπα ότι με την πρόταση την οποία καταθέτουμε, με αυτό τα 700 εκατομμύρια τα οποία λείπανε, το 1%, το μισό της εκατό, καταλαβαίνετε ότι βρίσκουμε... Είναι οι εργοδοτικές εισφορές να έρθουν να καλύψουν το θέμα των επικουρικών. Η πρώτη αντίδραση είναι ότι δεν θα το δεχτούν αυτό οι θεσμοί. Αυτό τώρα μπαίνουμε σε ένα άλλο θέμα. Συζητάμε για την ελληνική πρόταση. Το τι θα καταλήξει όμως και το τι θα προκύψει από τη διαπραγμάτευση, συνήθως ξεκινάμε λοιπόν από στο κάπου δεύτερο... για να καταλήξουμε σε κάτι το οποίο δεν ήταν το δικό μας επιθυμητό. Συμφωνούμε. Ακούστε λοιπόν τώρα. Εμείς ως την ώρα κρίνουμε στο σημερινό, αν θέλετε, στη σημερινή ημέρα και μέχρι να ξεκινήσει ο διάλογος με τους θεσμούς, κρίνουμε την ελληνική πρόταση. Ένα. Δεύτερον, αυτή η ελληνική πρόταση, αν την κρίνουμε ότι έχει θετικά στοιχεία, και εγώ καταθέτω ότι έχει θετικά στοιχεία στην κρισιμότητα των στιγμών, αν αυτή ενισχυθεί πολιτικά από τα κόμματα, από περισσότερα κόμματα του Ελληνικού Κοινοβουλίου και αποκτήσει την κοινωνική εμπιστοσύνη, την οποία θα την αποκτήσει ανεξάρτητα της στάσης των πολιτικών κομμάτων, νομίζω ότι πάμε στο δεύτερο στάδιο, το οποίο καλά κάνατε και το βάλετε στο τραπέζι, της ενίσχυσης της διαπραγματευτικής δυνατότητας της ελληνικής κυβέρνησης με τους θεσμούς. Και γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι αυτή η κυβέρνηση θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν, έχοντας μια εμπειρία ενός χρόνου, να διαπραγματευτεί όσο το δυνατόν περισσότερο αυτή την ελληνική πρόταση. Άλλωστε, τα ταξίδια τα οποία πάει να κάνει ο Υπουργός Εργασίας τις 6 μέρες στην Ευρώπη, ο Υπουργός Οικονομικών ο κ. Τσακαλώτος, οι επαφές που θα έχει στο ανώτερο επίπεδο ο Πρωθυπουργός ο Αλέξης Τσίπρας, οποιασδήποτε πρωτοβουλίες, είπε στη δήλωσή του ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, δείχνει ότι αρχινάει να ντύνεται ο καμβάς μιας διαπραγμάτευσης η οποία δεν αφήνεται στην τύχη της. Κυρία Κεραμέως, τώρα ορίστε, σας άφησε εχμές εδώ ο κύριος Πουλάκης ουσιαστικά για τις αντιδράσεις σας, την άρνησή σας σε ένα ασφαλιστικό το οποίο το βρήκε αποσαρθρωμένο ο ΣΥΡΙΖΑ μετά από πάρα πολλές δεκαετίες, πολλές κυβερνήσεις που πέρασαν, που ήταν και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, και τώρα εσείς, όπως σας λέει, δεν συνεργάζεστε για να υπάρχει ένα κοινό μέτωπο. Λοιπόν, αρχίσω, έχω πολλά σχόλια. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, κοιτάξτε, καταρχήν θα ήθελα να διορθώσω κάτι. Καταρχήν να εξηγήσω ότι η Νέα Δημοκρατία θα συνεδριάσει στα αρμόδια όργανα και θα αποφασίσει ποια θα είναι η στάση της. Ωστόσο, καταρχήν η στάση είναι αρνητική. Και είναι αρνητική για 2 λόγους. Διότι πρώτα απ' όλα, αντίθετα σε αυτό που υπόθηκε προηγουμένως, μειώνει τις κύριες συντάξεις, θα εξηγήσω πώς. Και δεύτερον, διότι αυξάνει τις εισφορές, και αυτό θεωρούμε ότι είναι το αποτελεσματικό χτύπημα για τις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν σηκώσει εξαιρετικά μεγάλο βάρος της κρίσης. Άρα λοιπόν η Νέα Δημοκρατία καταρχήν είναι αρνητικά διακείμενη απέναντι σε αυτό το σχέδιο για αυτούς τους 2 λόγους. Πρώτον, γιατί κόβει και πάλι συντάξεις, και δεύτερον, διότι αυξάνει εισφορές και εργοδοτικές και των εργαζομένων. Μπαίνω στις κύριες συντάξεις.
Δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό που είπε ο κ. Πουλάκης προηγουμένως. Και αυτό για 3 λόγους σχετικά με τις κύριες συντάξεις. Πρώτα απ' όλα, διορθώστε με αν κάνω λάθος, αλλά μειώνει τις υψηλόβαθμες συντάξεις. Δεν είναι ένα πλαφόν. Κατά 35 έως 35%. Λοιπόν, άρα δεν είναι αληθές ότι δεν αγγίζει τις κύριες συντάξεις. Δεύτερον, και πάρα πολύ σημαντικό, μίλησε ο κ. Πουλάκης για κοινωνική δικαιοσύνη. Πού είναι η κοινωνική δικαιοσύνη όταν κάποιος ο οποίος καταθέτει τα χαρτιά του για κύρια σύνταξη 31 Δεκεμβρίου παίρνει, ας πούμε, 1.000 ευρώ με τα ίδια χρόνια προϋπηρεσίας και κάποιος ο οποίος καταθέτει 1η Ιανουαρίου του 2016 παίρνει 200 ευρώ λιγότερα? Αυτό είναι η κοινωνική δικαιοσύνη. Και ως δικηγόρος μπορώ να σας πω ότι αυτό νομικά δεν ξέρω πώς θα σταθεί. Πώς θα δικαιολογηθεί δηλαδή ότι κάποιος ο οποίος καταθέτει με 1 μέρα διαφορά θα δει μια σύνταξη σημαντικά μειωμένη? Άρα, μια χαρά πειράζει τις κύριες συντάξεις. Απλά κάνουμε έναν τεχνητό διαχωρισμό μεταξύ αυτών που κατέθεσαν 1η 31 Δεκεμβρίου 2015 και μετά την 1η Ιανουαρίου 2016. Και τρίτον, ακόμα και για αυτούς που σήμερα παίρνουν κύρια, που έχουν ήδη πάρει κύρια σύνταξη, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, δημιουργείται μια προσωπική διαφορά. Δηλαδή, ναι, δεν τις πειράζεται, κρατείται η διαφορά ως προσωπική διαφορά μέχρι το 2018. Και από εκεί και πέρα δεν έχουμε ιδέα τι θα γίνει. Δεν έχουμε καμία ασφάλιση. Δεν ξέρω αν αυτό ισχύει. Μπορεί να απαντήσει βέβαια ο κύριος Πουλάκης, αλλά πριν, επειδή νωρίτερα τα συζητάγαμε με τον κύριο Μπούρλο εδώ πέρα, αυτό έτσι όπως ερμηνεύεται μέχρι στιγμής δεν είναι μόνο το. Εγώ από τον κύριο Υπουργό νομίζω το άκουσα αυτό. Κύριε Πουλάκη, τι λέτε γι' αυτό, για τις κύριες συντάξεις και την προσωπική διαφορά? Το γνωρίζετε αυτό? Ναι, το γνωρίζω και θα ήθελα να σας πω το εξής. Στο διάλογο τον οποίο κάνουμε εδώ πέρα με την κυρία Κεραμέως, θα ήθελα να πω ότι η κοινωνική δικαιοσύνη η οποία είπατε είναι ως προς τους συμπολίτες μας, οι οποίοι παίρνουν, αν θέλετε, την χαμηλή σύνταξη και που μια κυβέρνηση, και μάλιστα μια κυβέρνηση αριστεράς, αυτό το οποίο θέλει πρώτα απ' όλα να προστατεύσει είναι τους χαμηλοσυνταξιούχους. Αυτό είναι το ένα. Και εκεί πέρα είναι η κοινωνική δικαιοσύνη. Το δεύτερο που θα ήθελα, γιατί είπατε για τις πολύ μεγάλες συντάξεις, οι οποίες χάνονται. Κάποιος ο οποίος σήμερα παίρνει 200 ευρώ, ο ίδιος αντίστοιχα, αν καταθέσει, θα πάρει 700 ευρώ. Ακούστε λοιπόν, κυρία Κεραμέως. Έχω τη γνώμη ότι με αυτό το οποίο λέτε κάνετε και μια συνολική κριτική επί 30 χρόνια ενός ασφαλιστικού συστήματος. Ακούστε, διότι όλο το ασφαλιστικό σύστημα μέχρι τώρα λειτουργούσε με ημερομηνίες, όπως παραδείγματος χάρη αυτοί οι οποίοι ήταν πριν από το 83 μετά το 83, αυτοί που ήταν πριν από το 91 μετά το 91, αυτοί που ήταν πριν από το 2007 μετά το 2007. Εδώ πέρα λοιπόν είναι μια προσπάθεια ενοποίησης, αν θέλετε, του ασφαλιστικού συστήματος, να υπάρχουν κοινοί κανόνες για όλους, να μπορεί και στο θέμα της απολαβής αλλά και στο θέμα των εισφορών να υπάρχουν ομαδοποιημένοι κοινοί κανόνες, τους οποίους, αν έχετε μια διαφορετική πρόταση προσέγγισης πάνω σε αυτό, να τη συζητήσουμε. Τελειώνοντας, επειδή είπατε ότι είναι λάθος και άδικο και είμαστε αντίθετοι ως Νέα Δημοκρατία, παρόλο που άκουσα με προσοχή ότι θα συνεδριάσουν τα όργανα για να μπορέσουν να πάρουν την ουσιαστική και την καθοριστική απόφαση. Κοιτάξτε να δείτε, όταν γυρνάτε και λέτε ότι δεν πρέπει, γιατί κόβονται συντάξεις εκεί που νομίζετε ίσως ότι κόβονται, κύριε, που σας λέω εγώ ότι δεν κόβω. Να μην κόβονται συντάξεις και να μην αυξάνονται οι εργοδοτικές φορές, τότε θέλετε και το πεπόνι ολόκληρο και το μαχαίρι να μπορέσει να λειτουργεί με ένα σύστημα το οποίο δεν λύνεται αυτός ο γόρδιος δεσμός. Άρα με ποια πλευρά είσαι ως κυβέρνηση, τότε δείχνει το πώς θέλεις να στηρίξεις ένα μη βιώσιμο μου επιτρέπετε να έχω πολλά τα οποία επειδή Κεραμέως, να πάρουμε όμως και στη συζήτηση και τον κύριο Καλιάνο. Φυσικά. Απλά επειδή είχαν υποθεί πολλά και προηγουμένως. Κοιτάξτε, για το ασφαλιστικό σύστημα πρώτης διακυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ το ξέρει και εδώ πέρα και το κανάλι. Δεν είμαι ποτέ της άποψης που θα σας πω ότι όλα τα κάνει τέλεια η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ και πουδενή. Θα σας πω ότι σαφώς γίνανε λάθη. Θα σας πω όμως επίσης ότι το 2014 τα ταμεία είχαν πλεόνασμα 697 εκατομμύρια ευρώ. Το 2015 τα ταμεία είχαν έλλειμμα 1,2 δις ευρώ. Λοιπόν, το ασφαλιστικό σύστημα είναι ένα πολυπαραγωγικό σύστημα. Όσο παγώνει η οικονομία, όσο παγώνει ο ιδιωτικός τομέας, δεν πληρώνει κανείς εισφορές. Είναι αυτονόητο ότι με αυτά που συνέβησαν το 2015, εγώ δεν θα πω ότι καταστράφηκε. Κυρία Κεραμέως, και εσείς την ανεργία στο 27% την αφήσατε. Ναι, τη ρίξαμε 7 μονάδες. Τη ρίξαμε 7 μονάδες. Πόσο ανέβηκε από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ? 4,5 μονάδες. Λοιπόν, εγώ τι λέω, όσο παγώνει η οικονομία, όσο μπαίνουν τα capital controls, όταν μπήκαν τα capital controls, χάθηκαν πόσες θέσεις εργασίας. Αυτό σημαίνει ότι χάνονται εισφορές. Όταν χάνονται εισφορές, χάνονται στοιχεία αποθεματικά των ταμείων.
Άρα, τι θέλω να πω, είναι ένα πολυπαραγωγικό ζήτημα. Δεν μπορεί κανείς να το βλέπει απομονωμένα. Και κάτι ακόμα. Μιλήσατε για διάλογο και για τη σύσκεψη που είχε γίνει με τους πολιτικούς αρχηγούς. Ξέρετε, η συνένεση δεν εκβιάζεται, χτίζεται. Εμείς είχαμε ζητήσει το σχέδιο αναλυτικά να το συζητήσουμε, να δούμε τις προτάσεις. Το σχέδιο μας δόθηκε για πρώτη φορά χτες. Την ίδια στιγμή που, από όσο γνωρίζω, δόθηκε και στους θεσμούς. Λοιπόν, η συνένεση δεν μπορεί να εκβιαστεί. Παρ' όλα αυτά, εσείς δεν έχετε πει, δεν έχετε Σέβομαι απαντήσει. τον κύριο Καλιάνο και δεν θέλω να του πάρω το χρόνο. Μισό λεπτό. Παρόλο το ότι εσείς είσαστε σε ένα μεταβατικό στάδιο μέχρι την Κυριακή που έχετε και τις εκλογές σας, ο κύριος Πλακιωτάκης έθεσε τις αντιρρήσεις του, αλλά παρόλα αυτά, εγώ νομίζω ότι γενικά, σαν Νέα Δημοκρατία, δεν έχετε αποκλείσει σε κάποια σημεία συνένεση για το ασφαλιστικό. Γι' αυτό είπα εξ αρχής, κοιτάξτε, συνένεση δεν ξέρω. Είπα εξ αρχής ότι δεν μπορώ προφανώς εγώ να μιλώ όταν δεν έχουν συνεδριάσει τα αρμόδια όργανα του κόμματος και αυτά είναι τα κυρίαρχα όργανα, θα αποφασίσουν τι ακριβώς, ποια θα είναι η στάση που θα κρατήσουμε. Ωστόσο, σε γενικές γραμμές, νομίζω και του τωρινού Προέδρου μας και του προηγούμενου Προέδρου έχουν εκφραστεί ρητές επιφυλάξεις για αυτά τα δύο θέματα, τα οποία είναι το να μην κοπούν οι συντάξεις, πρώτον, και δεύτερον, επουδενή να μην αυξηθούν οι εισφορές. Αυτό το θεωρούμε πραγματικά το τελειωτικό χτύπημα στην ιδιωτική οικονομία. Λοιπόν, και όποιος έχει ζήσει στην ιδιωτική οικονομία μπορεί να δει στην πράξη τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει αδήλωτη εργασία και σημαίνει απολύσεις. Πάμε στον κύριο Καλιάνο. Ένα δευτερόλεπτο μόνο για να απαντήσει και σε αυτό ο κύριος Καλιάνος. Πουλάκη, δεν γίνεται. Πρέπει δηλαδή λίγο να μοιράσουμε το χρόνο. Θα σας δώσω το λόγο να ξαναγυρίσουμε, να κάνουμε ένα πρώτο να γύρο, υπενθυμίσω το ότι στο τραπέζι με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας εμείς είπαμε απλώς θέλετε να φτιάξουμε Εθνική Επιτροπή για το ασφαλιστικό. Επανέρχεστε τώρα στη συνάντηση επειδή είπε ότι αρχηγών. πήραμε χθες την πρόταση. Λοιπόν, κύριε Καλιάνη, για πείτε μου τώρα, γιατί ο κύριος Λεβέντης φαίνεται ότι διαφώνησε πλήρως με όλη αυτή την πρόταση η οποία του παρουσιάστηκε και μάλιστα, αν κατάλαβα καλά, είναι ότι θεωρεί ότι δεν υπήρξαν βαθιές τομές στο ασφαλιστικό, ότι απλώς πήγανε να κλείσουν ορισμένα θέματα, δηλαδή ότι δεν εξασφαλίζει αυτή η πρόταση τη βιωσιμότητα για τα επόμενα 30 χρόνια όπως θα περίμενε κανείς και όπως ζητείτε κιόλας. Κύριε Μιχελιδάκη, η αλήθεια είναι ότι δεν άλλαξε τίποτα σε σχέση με, με τους προηγούμενους σχηματισμούς των εκάστοτε κυβερνήσεων, σε ό,τι αφορά και τους προγραμματισμούς, σε ό,τι αφορά στο ασφαλιστικό. Εγώ βρέθηκα εχθές, ήμουνα μέσα στο γραφείο του κύριου Προέδρου, του κύριου Λεβέντη, που ήρθε και ο κύριος Κατρούγκαλος με τον κύριο Πετρόπουλο, συζητήσανε και ήμουνα μπροστά στη συζήτηση. Μάλιστα, ο κύριος Κατρούγκαλος σε κάποια στιγμή μέσα στη συζήτηση είπε ότι, κύριε Πρόεδρε, απευθυνόμενος στον κύριο Λεβέντη, ακούσαμε κάποιες από τις προτάσεις σας και θελήσαμε κι εμείς να συμπορευτούμε ή να προσπαθήσουμε να έχουμε μια σύγκληση, εν πάση περιπτώσει, προς τις απόψεις δικές σας. Και γι' αυτό θέσαμε και ένα ανώτατο πλαφόν στις πολλαπλές συντάξεις. Τον ρωτάει ο κύριος Πρόεδρος ποιο είναι αυτό το πλαφόν, κύριε Υπουργέ, λέει 3.000 ευρώ. Σε κάποιον που παίρνει περισσότερες συντάξεις. Εμείς εκτιμούμε λοιπόν ότι για να μπορέσει σιγά σιγά το ασφαλιστικό να είναι υγιές, πρέπει να δοθεί ένα ανώτατο πλαφόν στα 1.500 ευρώ, ούτως ώστε να μην υπάρξει αυτή η περικοπή των συντάξεων στους ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν 700 και 800 ευρώ και 600 και 500. Είναι σίγουρο ότι θα υπάρξουν περικοπές και στις επικουρικές, αλλά σαφέστατα και στις κύριες συντάξεις. Είναι σίγουρο ότι αυτή τη στιγμή, ναι μεν αυτός που παίρνει 3.500 ευρώ θα πάει στα 3, αλλά αυτός που παίρνει 800 ευρώ θα πάει στο 600. Άρα λοιπόν μια κυβέρνηση αριστεράς που θα έπρεπε να το είχε προβλέψει αυτό, αυτομάτως εφαρμόζει περικοπές σε όλες τις συντάξεις. Εμείς λοιπόν πιστεύουμε ότι το πρόβλημα δεν ξεκινάει τώρα. Το πρόβλημα ξεκίνησε από τη στιγμή που το εκάστοτε πολιτικό προσωπικό της χώρας ήθελε να εφαρμόσει τα μνημόνια. Με άλοθη ότι οι κακοί ξένοι, οι κακοί εταίροι μας, οι κακοί δανειστές μας, η Τρόικα, φέρνει αυτά τα μέτρα και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Εμείς προσπαθούμε, μαχόμαστε, μπαίνουμε 17 ώρες μέσα στην αίθουσα και μας κάνουν πόλεμο, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα παραπάνω. Το θέμα είναι ότι έπρεπε σε αυτή τη χώρα κάποια στιγμή να υπάρξει ένα πρόγραμμα εσωτερικής λιτότητας. Έπρεπε σε αυτή τη χώρα να υπάρξει ένα πρόγραμμα όπου να καταργηθούν οι παθογένειες που έφτασαν σε αυτό το σημείο, σε αυτό το οικονομικό αδιέξοδο. Και στο ασφαλιστικό και σε πολλούς τομείς, στην υγεία, στην παιδεία και σε όλα αυτά. Άρα λοιπόν η γνώμη δική μας είναι: ανώτατη σύνταξη θα έπρεπε να είναι στα 1.500 ευρώ το πλαφόν, ούτως ώστε να μην περικοπούν οι συντάξεις κάτω από τα 1.000 ευρώ. Είναι κοστολογημένο αυτό το πρόγραμμα που σας αναφέρω αυτή τη στιγμή και μπορώ να σας πω ακριβώς τι εξοικονομεί το κράτος. 1,14 δις το χρόνο συγκεκριμένα εξοικονομεί, αν
η ανώτατη σύνταξη είναι στα 1.500 ευρώ. Και στην ερώτηση που μου κάνουν πάρα πολύ, μα οι άνθρωποι οι οποίοι παίρνουν 2.000 και 2.500 ευρώ σύνταξη δεν πληρώνουν εισφορές, δεν πληρώνουν εισφορές όλα αυτά τα χρόνια. Σαφέστατα και πληρώνουν εισφορές. Σαφέστατα και ελαφρώς θα είναι λίγο αδικημένοι σε σχέση με τους υπόλοιπους, αλλά τουλάχιστον εμείς πιστεύουμε ότι μέχρι να βγούμε από την κρίση θέλουμε 2 χρόνια, θέλουμε 3 χρόνια, τόσο ώστε να φτάσουμε στα πλεονάσματα, να σταθεροποιηθούμε στο 3% πλεόνασμα, τόσο ώστε να βγούμε και στις αγορές. Μέχρι τότε θα πρέπει να βάλουν πλάτη αυτοί οι πολίτες μας. Εμείς δεν θέλουμε, κυρία Μιχελιδάκη, να χαϊδέψουμε τα αυτιά όλων των πολιτών. Δεν θέλουμε να είμαστε αρεστοί σε όλους, ούτως ώστε χρησιμοποιώντας ένα λάθος άλοθη των κακών δανειστών να φτάσουμε στο σημείο να παίρνουμε 35% και 40%. Εμείς θέλουμε να λέμε την αλήθεια και ο λαός να καταλαβαίνει από τις αληθινές σκέψεις και τις αληθινές προτάσεις που έχουμε καθημερινά, όχι μόνο για περικοπές των παθογενειών, αλλά και αναπτυξιακές προτάσεις. Μπορώ να σας δώσω 2-3 στη συνέχεια. Να καταλάβει ο κόσμος ποιος τελικά θέλει το καλό αυτού του τόπου, ποιος θέλει να προσκυνήσει σε εισαγωγικά, αν μου επιτρέπετε η πρόταση, τα μνημόνια, ποιος θέλει να εφαρμόσει συγκεκριμένες περικοπές οι οποίες θα αφορούν κυρίως τους έχοντες. Αυτό μας ενδιαφέρει εμάς. Δεν μας ενδιαφέρει ο άνθρωπος που τρώει από τα σκουπίδια, ο άνθρωπος που έχει να πληρώσει 10 δάνεια, ο άνθρωπος που έχει απολυθεί, ο άνεργος, ο αγρότης που παίρνει 300 ευρώ. Δεν μας ενδιαφέρει αυτούς να πλήξουμε. Δεν μας ενδιαφέρει να πλήξουμε αυτές τις κατηγορίες ανθρώπων. Αυτές οι κατηγορίες ανθρώπων αυτή τη στιγμή είναι δυστυχισμένοι και βλέπουν τις συντάξεις τους να πέφτουν όλο ένα και περισσότερο. Άρα, κύριε Καλιάνο, ενδιαφέρει... μέχρι αυτή τη στιγμή, δηλαδή από αυτή την ελληνική πρόταση, δεν κρατάτε τίποτα, είσαστε αρνητικοί? Ειλικρινά σας μιλάω, κυρία Μιχελιδάκη, ήμουνα μπροστά που μίλησε ο κύριος Κατρούγκαλος. Τίποτα από όλα αυτά δεν μου φάνηκε ότι θα είναι κάτι θετικό για τη χώρα, για το ασφαλιστικό. Γιατί υπάρχει μια κατεύθυνση μέσα σε όσα παρουσιάστηκαν του ότι να πληρώσουν περισσότερα όσοι έχουν παρά να επιβαρυνθούν πάλι όσοι δεν έχουν. Πρέπει να σας πω, ρωτήθηκε ο κύριος Κατρούγκαλος, ο κύριος Υπουργός, κάποια στιγμή, εάν δεν περάσει αυτό το πρόγραμμα, γιατί είναι μια πρόταση. Δεν είναι αυτό το νομοσχέδιο που μας κατέθεσε, είναι η πρόταση της κυβέρνησης. Ναι, βέβαια, θα περάσει. Εάν πάει λοιπόν αυτή η πρόταση και προς τους δανειστές μας, και οι δανειστές μας πούνε ότι δεν μπορεί να βγει έτσι όπως εσείς το θέτετε. Θέλουμε και άλλες περικοπές, θέλουμε σε μισθούς, σε συντάξεις, το ασφαλιστικό, σε συντάξεις. Τι κάνετε από εκεί πέρα? Εκεί δεν απάντησε, λίγο δυσκολεύτηκε. Που σημαίνει λοιπόν ότι δεν έχει ένα plan B η κυβέρνηση. Εσείς διαφωνείτε με τις εργοδοτικές εισφορές, προφανώς την επιβολή φόρους, τραπεζικές συναλλαγές, αυτά που είναι σαν άση που θα συμφωνήσω απολύτως με την κυρία Κεραμέως ότι από την αύξηση των εργοδοτικών εισφορών θα έχουμε τερατώδη αύξηση της ανεργίας τους επόμενους μήνες. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Επίσης θα συμφωνήσω με την κυρία Κεραμέως ότι έχουμε συνταξιούχους, θα έχουμε τις επόμενους μήνες, τις επόμενες εβδομάδες συνταξιούχους 2 ταχυτήτων. Κάποιος που έχει βγει πριν από 1 μήνα θα παίρνει 1.100 ευρώ. Αν έχει, για παράδειγμα, βαρέα και ανθυγιεινά ένσημα για 40 χρόνια παίρνει 1.100. Και κάποιος άλλος που έχει τα ίδια βαρέα και ανθυγιεινά ένσημα, αν βγει αύριο το πρωί θα πάρει 900 ευρώ. Και σε αυτούς όμως που θα δώσει 1.100 ευρώ η κυβέρνηση, θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι μετά από λίγο χρονικό διάστημα θα τους κόψει και αυτό το 200. Άρα λοιπόν και πάλι και σε αυτούς τους ανθρώπους θα υπάρχουν περικοπές. Θέλω λοιπόν να πω ότι ας μην χρησιμοποιούμε ως άλοθη το γεγονός ότι οι δανειστές είναι κακοί. Ας μην χρησιμοποιούμε ως άλοθη το γεγονός ότι αυτοί θέλουν το κακό μας. Ας εφαρμόζαμε ένα πρόγραμμα εσωτερικής λιτότητας σε αυτόν τον κόσμο επιτέλους, σε αυτή τη χώρα, επιτέλους μία φορά κι εμείς. Και ας φτάναμε στους ίδιους στόχους. Εμείς συμφωνούμε. Θέλουμε να είμαστε μέσα στην Ευρώπη, μέσα στο ευρώ. Δεν είμαστε ακραίοι στις απόψεις μας. Αλλά θα μπορούσαμε να φτάσουμε στους ίδιους στόχους, θα μπορούσαμε να είχαμε φτάσει στα ίδια πλεονάσματα, στα ίδια χρονικά διαστήματα που θέλουν οι δανειστές μας, αλλά με διαφορετικό μείγμα μεταρρυθμίσεων. Και όχι από το να πιάσουμε τους ανθρώπους που παίρνουν 500 και 600 ευρώ στις ορεινές περιοχές υπηρετικής χώρας που δεν έχουν καν να φάνε αυτοί οι άνθρωποι. Και σε πολλές άλλες περιοχές της χώρας μας όπου υπάρχουν πολίτες οι οποίοι δυσκολεύονται πραγματικά. Λοιπόν. Και ας προσπαθήσουμε λίγο να κοιτάξουμε αυτούς τους ανθρώπους στα μάτια και οι έχοντες, οι πλούσιοι Έλληνες, έχουμε βάλει ένα πλαφόν στα 3.000 ευρώ. Αυτοί που έχουν εισοδήματα κάθε μήνα. Αυτούς θεωρούμε πλούσιους Έλληνες. Μπορεί να κάνουμε λάθος, μπορεί να λέμε σωστά. Αυτούς όμως θεωρούμε τους πλούσιους Έλληνες. Αυτοί για ένα χρονικό διάστημα ας κάναν υπομονή, ας τους κοιτάμε στα μάτια και το λέμε, μέχρι να βγούμε από την κρίση. Λοιπόν, κύριε Πουλάκη, προφανώς θα θέλετε να απαντήσετε, ακούστηκαν πολλά. Αλλά από την άλλη, θέλω να σας ρωτήσω και αν σε μια αυτοκριτική αυτή τη στιγμή θεωρείτε ότι ανεβάσατε κι εσείς πάρα πολύ τον πύχη. Δηλαδή, προεκλογικά, σχετικά με το ασφαλιστικό, δεν ξέρατε την κατάσταση στην οποία βρίσκεται το ασφαλιστικό. Πώς τάζατε την 13η σύνταξη? Δηλαδή, πολλοί κόσμος και συνταξιούχοι, άνθρωποι που παρακολουθούν μεν, αλλά σας έχουν ακούσει να λέτε και να δίνετε κάποιες υποσχέσεις και κάποιες δεσμεύσεις, τις οποίες τώρα δυστυχώς δεν μπορείτε να τηρήσετε. Όχι μόνο 13η, αύξηση συντάξεων, μια εφαρμογή ρήτρας μηδενικού ελλείμματος και ούτω καθεξής.
Λοιπόν, θα απαντήσω πρώτα στην ερώτησή σας και μετά θα κάνω 3 παρατηρήσεις στις τοποθετήσεις. Αυτό το οποίο είπατε για την 13η σύνταξη και αυξήσει και όλα αυτά, μάλλον μιλάμε για 8 μήνες πίσω, 10 μήνες, δηλαδή το Γενάρη του 2015. Έχουμε εκλογές το Σεπτέμβρη, όπου μετά την υπογραφή της συμφωνίας ο πολιτικός, ο προγραμματικός λόγος του ΣΥΡΙΖΑ και η επαναβεβαίωση της κυβερνητικής, της πρώτης κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ επιβεβαιώθηκε στις νέες συνθήκες. Άρα μην γυρίζουμε ένα χρόνο πίσω. Ναι, αλλά και ένα χρόνο πίσω φαντάζομαι γνωρίζατε ποιο είναι το ασφαλιστικό. Δηλαδή, όταν είχαν γίνει τόσες περικοπές, εσείς από πού θεωρούσατε ότι θα βρείτε τα χρήματα? Νομίζω ότι όλα αυτά κρυθήκανε στην προεκλογική περίοδο του Αυγούστου-Σεπτεμβρίου. Θεωρείτε δηλαδή δεν θέλω ότι να χάσουμε χρόνο λέγοντας, ας πούμε, το τι λέγαμε. Διαφορετικά. Λέγαμε σαφέστατα ένα πρόγραμμα στις εκλογές του Γενάρη. Μας επιβράβευσε ο ελληνικός λαός, μας επιβράβευσε για τη μάχη την οποία δώσαμε στη διαπραγμάτευση. Δώσαμε μια διαπραγματευτική μάχη η οποία είχε ένα συμβιβασμό. Βγήκαμε έντιμα και είπαμε σε αυτό το συμβιβασμό, ο οποίος έχει πάρα πολλά αρνητικά αλλά έχει και θετικές, αν θέλετε, παράθυρα για να προχωρήσουμε. Ελάτε στον ελληνικό λαό να συζητήσουμε και να μας πείτε αν καλά τα κάναμε ή δεν τα κάναμε καλά. Επιβράβευσε ο ελληνικός λαός, άρα αυτή η κουβέντα κατά τη γνώμη μου μπορεί να έχει ιστορική αξία, αλλά τώρα όμως στη συζήτηση που κάνουμε θα είναι, αν θέλετε, ένα χάσιμο χρόνου στο σημαντικό θέμα το οποίο συζητάμε για το ασφαλιστικό. Για το ασφαλιστικό, λοιπόν, και με τις παρατηρήσεις και με τις απόψεις τις οποίες άκουσα και από την κυρία Κεραμέως και από τον κύριο Καλιάνο, θα ήθελα να πω το εξής, ότι κοιτάξτε να δείτε. Παρατήρηση πρώτη. Μιλάνε για συνταξιούχους 2 ταχυτήτων. Όποιος το λέει αυτό το πράγμα, μάλλον δεν θυμάται το ότι είχαμε συνταξιούχους 100-200 ταχυτήτων. Σας είπα προηγουμένως τα χρονικά διαστήματα τα οποία αλλάζανε και τα οποία είχαν διαφορετικές, αν θέλετε, αντιμετωπίσεις οι συνταξιούχοι. Θα ήθελα όμως να σας πω ότι ειδικά μέσα στο ΙΚΑ και την ενοποίηση η οποία γινόταν από τα διάφορα ταμεία μέχρι με τον νόμο του 2010, τον 3863, τι συνέβηκε? Να ενοποιούνται τυπικά τα ταμεία και να έχουμε διαφορετικό τρόπο υπολογισμού συντάξεων για πάρα πολλούς εργαζόμενους, ομάδες, υποομάδες. Γι' αυτό λέγαμε ότι ήταν ένα ρουσφετολογικό, αν θέλετε, ένα πελατειακό ασφαλιστικό σύστημα. Το δεύτερο που θα ήθελα να σας πω είναι το ότι μπορεί το 2018 που είπατε, αλλά μιλάμε το ότι για πρώτη φορά συνδέεται το ασφαλιστικό, συνδέεται η σύνταξη, συνδέεται η εθνική σύνταξη με την ανάπτυξη της οικονομίας και μάλιστα με θετική ρήτρα. Αναπτύσσεται το ΑΕΠ, αναπτύσσεται, αν θέλετε, και κατά 50% η σύνταξη. Δεν αναπτύσσεται το ΑΕΠ διότι δεν πάει καλά η οικονομία και έχουμε αρνητική, αν θέλετε, οικονομική του ΑΕΠ. Δεν μειώνονται οι συντάξεις. Άρα προσπαθούμε να βρούμε τους ενιαίους κανόνες για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε, που βασικός στόχος είναι η βιωσιμότητα, η αρχιτεκτονική βιωσιμότητα ενός ασφαλιστικού συστήματος. Και αν θέλετε, η προσφορά κατά την πολιτική γνώμη τη δικιά μου και της κυβέρνησης αυτού του ασφαλιστικού συστήματος είναι ότι είναι μια προσφορά στις γενναίες για να κρατηθεί η ελπίδα το ότι θα δουλεύουμε και θα έχουμε και σύνταξη. Και το τελευταίο για τη διαπραγμάτευση. Συμφωνώ ότι είναι δύσκολη η διαπραγμάτευση. Και υπονοήσατε λοιπόν και είπατε, κύριε Καλιάνο, το ότι ρωτήσατε ευθέως στη συνάντηση τον κύριο Κατρούγκαλο για το Plan B αν δεν το δεχτούν οι δανειστές. Καταρχάς θα ήθελα να σας πω το ότι μόνο που το λέτε, το ότι έχετε ένα φόβο πολιτικό, το ότι οι δανειστές δεν θα το δεχτούν ή θα είναι δύσκολοι στο να δεχτούν, δείχνει το ότι είναι ένα σύστημα το οποίο πάνω απ' όλα στηρίζει την προσπάθεια το να κρατήσουμε το ασφαλιστικό σύστημα και τους συνταξιούχους, και δεν πιστεύω ότι οι δανειστές έχουν αυτή την άποψη. Οι δανειστές έχουν μια νεοφιλελεύθερη αντίληψη. Άρα λοιπόν, από τη στιγμή που θα δοθεί αυτή η μάχη, θα θέλαμε να είμαστε όσο το δυνατόν περισσότεροι. Ρωτάτε αν υπάρχει Plan B. Μα θεωρείτε ότι σε αυτή εδώ πέρα την ιστορία θα μπορούσε ο Υπουργός Εργασίας, θα ήταν σωστό, αν έχει δεύτερο
σχέδιο και υπάρχει, άλλωστε το είπε και στη συνέντευξή του εχθές, την οποία έδωσε, να βγει και να το πει δημόσια. Μάλιστα. Όταν η μάχη η οποία δίνουμε να περάσει αυτούσιο η ελληνική πρόταση. Να απαντήσουν, κύριε Πουλάκη, κυρία Κεραμέως και κύριο Καλιάνα, αλλά πολύ γρήγορα πραγματικά, γιατί με ειδοποιούν ότι θα έχουμε σύνδεση με τη Θεσσαλονίκη. Μιλάει ο κύριος Μεϊμαράκης. Δύο γρήγορα σχόλια. Πρώτα απ' όλα σχετικά με τους δανειστές. Νομίζω ότι δεν είναι μυστικό ότι οι δανειστές έχουν ρητά πάρει θέση ενάντια στην αύξηση των εισφορών. Πώς είναι κανένα αυτό? Νομίζω ότι το έχουν διατυμπανίσει, αν θέλετε, ποικιλοτρόπως. Ότι δεν υπάρχει περίπτωση, ενώ οι ίδιοι επέμεναν τόσο πολύ τα προηγούμενα χρόνια για τη μείωση την οποία έκανε η Νέα Δημοκρατία κατά 5 μονάδες των ασφαλιστικών των εισφορών, δεν υπάρχει περίπτωση να δεχτούν αύξηση εισφορών. Δεν νομίζω ότι είναι κανένα μυστικό αυτό για τη θέση των δανειστών. Είναι γνωστό τη σπάση. Πρώτο σχόλιο. Δεύτερο σχόλιο. Είπατε για τις νέες γενναίες. Κύριε Πουλάκη, εγώ είμαι 35 χρονών. Πληρώνω πολύ ακριβές εισφορές. Αμφιβάλλω πάρα πολύ αν θα πάρω σύνταξη. Και με αυτό το σχέδιο, στο οποίο προβλέπονται διαρκώς μειούμενες συντάξεις, θέλω να μου πείτε, σήμερα πιστεύετε ότι εγώ θα πάρω σύνταξη όταν θα συνταξιοδοτηθώ? Το πιστεύετε πραγματικά? Λοιπόν. Και εγώ δεν είναι προσωπικό. Προφανώς είναι η γενιά η οποία εκπροσωπώ. Σαφέστατα δεν είναι προσωπικό, σαφέστατα. Αλλά κοιτάξτε να δείτε. Εγώ λέω ότι με αυτό εδώ πέρα, ναι. Με το προηγούμενο θα παίρνατε. Μία κουβέντα, γιατί πρέπει πραγματικά να πάω στη σύνδεση στη Θεσσαλονίκη. Κύριε Καλιάνο, μία κουβέντα. Εγώ αυτό που ζητάω από την κυβέρνηση, καταρχάς δεν είμαι εδώ ούτε για να τσακωθώ μαζί σας, ούτε για να. Ούτε κι εγώ, βέβαια. Σαφέστατα, προφανώς. Ούτε για να δείξουμε ποιος είναι ο καλύτερος ομιλητής στη τηλεόραση. Εμένα με ενδιαφέρει να πάρετε τα σωστά μέτρα, ούτως ώστε οι πολίτες μας να είναι σε θέση να ζήσουν τα επόμενα χρόνια. Λοιπόν, αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Ευχαριστώ Τίποτα πολύ παραπάνω. Και τους τρεις σας και ζητώ την κατανόηση. Πάμε στη σύνδεση.